Σήμερα έχουμε έναν και μοναδικό στόχο. Να βρούμε όσο περισσότερα ποδοσφαιρικά items μπορούμε στη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό θα ψάξουμε όλα τα thrift και outlet stores της Θεσσαλονίκης για να βρούμε όσο περισσότερα ποδοσφαιρικά ρούχα μπορούμε. Στο σημερινό βίντεο δεν θα μπορούσα να είμαι μόνος μου. Γι' αυτό σας έχω φέρει τον Βασιλιά Thrifter. Γιαννάκο μου. Χαίρετε, χαίρετε, το ντουέτο που δεν χάνει. Ο Γιάννης έχει κάποια items από thrift τα οποία είναι πάρα πολύ σπάνια και τα ζηλεύω και δεν μου τα δίνει. Σήμερα τον έφερα μαζί μου να πάρω λίγο από την τύχη που έχει, μήπως και μπορούσα να βρω και εγώ κάτι ποδοσφαιρικό. Σήμερα ροκάρουμε Real Madrid Lifestyler shirt. Εγώ ροκάρω μια μαύρη μπλούζα Ρισέλ. Ριζουαρερίς, πάμε να ξεκινήσουμε. Let's get it. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη που φημίζεται για τους φοιτητές της. Γι' αυτό και υπάρχουν πάνω από 20 thrift μαγαζιά στο κέντρο της πόλης, ούτως ώστε να υπάρχουν φτηνές λύσεις ένθεσης αλλά και ανακύκλωση ρούχων για τους φοιτητές και όχι μόνο. Είμαστε λίγο δίπλα από την Αριστοτέλους, έχουμε φτάσει στο πρώτο μαγαζί. Πάμε μέσα, μας έχουν πει ότι έχει κάποια ποδοσφαιρικά items στον πάνω όροφο. Let's get it. Διαμαντάκι εδώ τώρα, πάμε να βρούμε διαμαντάκι. Στα μέτρα σου. Κοίτα, έχω πριστεί λίγο από το γυμναστήριο, αλλιώς θα το δοκίμαζα. Αλλά τα μπούτια μου τώρα έχουν πριστεί. Αυτό όμως είναι πολύ vibe. Αυτή η φόρμα για σαμοθράκι. Καλοκαίρι, να ξέρεις. Α, και εκεί έχει πράγμα, μπρο. Μα σε λέω, δεν σε φέρνω πιο. Εγώ έχω πάρει από το πράγμα. Άσε εδώ τώρα. Να το. Αυτά δεν τα δε, ας πούμε. Αυτά δεν τα δε. Αυτά είναι μήτρε, βλάκα. Πρέπει το μάτι σου να πηγαίνει κατευθείαν στα Μπρο, ωραία. είναι. Εδώ έχει πολύ vibe. Αντίτας. Τι είναι αυτό? Είναι λίγο. Έχει φύγει λίγο χορηγός, αλλά. Μπρο, έχει πράγμα εδώ. Ζυρίχι, μπρο. Όχι, όταν σου λέω ότι εδώ είναι το. Ζυρίχι Academy είναι αυτό. Μπρο, εδώ πέρα θα πάρουμε πολύ πράγμα. Αυτή μου θυμίζει Quiding. Δεν μοιάζει λίγο Quiding. White Horse Pub. Μπρο, τι έχει εδώ? Άμα ξεκινάμε έτσι, μπρο. Διαιτητική Adidas. Εδώ πέρα για να βάζει τις κάρτες κλπ. Medium κιόλας, Γιάννη, θέλουμε επίσης. Κοιτάμε small, 50% small, 100% medium. Εγώ θα σου κάνω και ένα δωράκι σήμερα στο βίντεο. Εντάξει, έτσι επειδή ήρθες. Όχι, Σαραγώσα. Α, και πασχετικές. Αποκλείεται. Please να είναι αληθινή. Όχι, δεν είναι fake, bro. Καλή είναι, αυθεντική είναι, bro. Ναι, ρε. Αυτή δεν είναι πολύ έτσι. Παλαιακό τερματοφύλακας. Παλαιακό τερματοφύλακας Μεξικό. Τι τερματοφύλακας, μαλάκα, για ποδήλατο είναι αυτό. Σταμάτα, ρε βλάκα. Δεν ξέρεις. Rasselheim. Αυτή είναι ελληνική ομάδα στη Γερμανία, bro. Αυτός μάλλον είναι κάποιος παίκτης προπονητής. Γενικά, άμα βρούμε και καμιά καλή φορμίτσα, εγώ θέλω και μια φορμίτσα. Λέω Μέση. Δες. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Λέο. Λέω δεν παίρνουμε. Μόνο Κριστιανό. Κρόνιγκεν έχει πολλές. Τι έγινε, αυτή η ομάδα παραιτήθηκε και τα πούλησε όλο στο thrift shop. Μπρο, εγώ έχω σταμπάρει μία σίγουρα από αυτό το store. Ναι, έχω σταμπάρει μία σίγουρα. Α, name λέει ρε μαλάκα. Κριτζάριδες. Name λέει. Ρε μαλάκα. Και είναι Nigeria Football Club, τερματοφύλακα. Και είναι όντως Adidas. Είναι Adidas. Δεν βρήκες κάτι ακραίο εδώ. Άμα σ' αρέσει το ποδήλατο, βρήκα αυτή, μπρο. Πολύ ωραία είναι το ποδήλατο. Μπρο, να σου πω την αλήθεια, σκάει λίγο designer αυτή, αλλά είναι λίγο cringe. Έχει πίσω να βάζει και τέτοιο, δες. Φικούλες. Αυτό είναι για ποδηλάτες όντως, να βάζουν πράγματα. Κοίτα, εγώ θα σου πω ποια μου άρεσε. Ζυρίχι Academy, bro. Αυτή είναι πολύ καλή. Με 13 πίσω, αυτή είναι πολύ ωραία. Είναι real, refit. Είναι, πιστεύω, από τις ίδιες χρονολογίες με την Quiding που έχω σπίτι. Είναι από εκείνο το era, 2017-18. Όχι Paris Saint-Germain, Pierre Saint-Germain, άμα θες. 2001 estimate. Μπρο, έχει και κάτι άλλο εκεί πέρα που είναι λίγο vibe. Αλλά είναι ακόμα το πρώτο, μην το πάμε full. Δηλαδή, εγώ πιστεύω θα βρούμε. Ναι. Σορτσάκι. Έχει σορτσάκια. Ναι. Τι σορτσάκια. Κοίτα, μπρο. 9. R9. Θέλω να την ψάξω λίγο. Το 9 κιόλας, Αυτή είναι υπογεγραμμένη. Θέλω να ψάξω λίγο ποια είναι αυτή η ομάδα. Μαλάκα, αυτή είναι υπογεγραμμένη, δεν το είδαμε. Από τον Ιησού Χριστό. Μπάρτσα. Α, είναι ελβετική ομάδα. Είναι μια πόλη στην Ελβετία με 11.000 πληθυσμό. Και πώς βρέθηκε σε thrift shop στην Θεσσαλονίκη, στην Αριστοτέλους, Και η ομάδα λέγεται FC Oftringen. Να σας πω την αλήθεια, είναι πολύ vibe αυτό το πεις. Και επειδή είναι και σε πολύ καλή κατάσταση, μπορεί να είναι και κόπ. Και θα κάνω άλλο ένα look εδώ, τώρα ίσως. Αυτή που σας συνέδειξα και πριν είναι Ελλάς Rasselheim. Άμα ήταν medium θα την έπαιρνε. Μπρο, αυτή αν ήταν real, δεν θα ήταν εδώ βασικά. Θέλω Γιάννη στα μέτρα σου. Θα μου πάρεις το δώρο. Το θες. Ωραία, νομίζω ότι τα είδαμε ότι είναι να δούμε. Let's go to the next one. Top. Λοιπόν, μόλις βγήκαμε από το πρώτο shop, εδώ πέρα να κάνουμε και λίγο το shout out γιατί βρήκαμε δύο ωραία items. Θα τα δείτε μετά. Πάμε στο επόμενο. Έχουμε έρθει έξω από το δεύτερο store που θα δούμε. Μας είπαν ότι έχουν μερικά items πάνω. Δεν έχουμε πολλά expectations. Πάμε να δούμε και τι what it is. Έτσι βρίσκω τα διαμάντια. Εκεί που δεν το περιμένει. Παπαπ. Τι έχει ομάδα, έχει. Τι βρήκε. Viva la Spagna. Δεν είναι brand και τώρα να σου πω την αλήθεια fake δεν θέλω να παίξουμε. Αλλά άμα ήταν ας πούμε αυτό Adidas, Kappa, Nike, ό,τι και να ήταν, αυτό θα ήταν πολύ value. Τι είναι αυτό ρε. Swiss Half Marathon. Ναι, παίζουν πολύ. Όπα. Άντε ρε βλάχη. Τι λες ρε.
Αποκλείεται. Είναι όντως Dodge. Μπρο, είναι real. Κλίμα light, made in China. Μπρο, είναι real. Αυτή δεν μπορώ να δώσω σε σένα. Δεν πρέπει να είναι αυθεντική, μαγκές. Πώς το λες? Δεν είναι αυθεντική. Δες λίγο το patch Ναι, πώς το είναι. patch είναι λίγο mid. Γιατί σου ρωτήσεις. Το logo είναι λίγο mid, αλλά ό,τι είναι. Δεν είναι real, αλλά μπρο, είναι World Cup Brazil. Official licensed product. The official emblem and official mask. Μπρο, είναι real, είναι real. Αυτή την παίρνεις. Αυτή την παίρνεις και Όχι, και τις δύο. Μπρο, δείτε λίγο. Το καλύτερο μουντιάλ που έχει γίνει ποτέ στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Εντάξει. Και Αφρική. Και Αφρική, αλλά Βραζιλία, εντάξει, ήταν άλλο vibe. Μπρο, τι βρήκαμε. Ας το δω. Τελικά τα thrift μάγκες, εγώ τα είχα πολύ underestimated στο μυαλό μου. Δεν ήξερα ότι είναι τέτοια το vibe. Δεν μπορείς να βρεις εδώ πέρα διαμάντια, ξέρω εγώ μέσα. Και τώρα ψάχνουμε και ποδοσφαιρικά. Που στα ποδοσφαιρικά οι περισσότεροι άντρες δεν θα έρθουν σε thrift. Αν θες να βρεις τώρα φουστίτσες και εγώ που θέλω να βρω Κάρχαρ και τέτοια, όλοι είναι εκεί. Και τα μαγιό έχουν λίγο vibe. Εδώ είσαι, Γιάννη. Τέλειο. Σπίντο, έχει σπίντο. Να βγαίνει το απ' έξω. Γιατί σήμερα, μαλάκα. Εκεί πέρα έχει κάτι ζακέτες που δεν είδα. Ψάξουμε λίγο εδώ. Ναι, δεν είχε κάτι. Είχε, αλλά δεν είχε ποδοσφαιρικές. Ήταν αθλητικού περιεχομένου, αλλά δεν ήταν ποδοσφαιρικού περιεχομένου. Μπορεί αυτό δεν μπορούσε να λέει πάνω τον Real Madrid. Ναι, ρε φίλε. Να το πάρουμε να βάλουμε ένα λόγο εμείς. Αλλά είναι από τα Adidas, αν ήταν από εδώ τα Adidas θα γινόταν. Πού δεν έχουμε κοιτάξει. Εδώ κοίταξε, Γιάννη. Δεν είσαι έτοιμος. Περίμενε λίγο. Όπα, αυτό εντάξει είναι insane. Αυτό θέλω να μου κάνεις ζόρι. Large είναι, μπρο. Είναι αυθεντικό. Αυθεντικό. Μπρο, γράφει Ιτάλια μπροστά. Θες να δεις και εγώ τι βρήκα όμως. Δεν λέω τι βρήκα. Μπρο, τρέμω, μάμα μου βάλει τρέμω, αλήθεια. Δεν έχει το τέτοιο, βάζουμε ένα τέτοιο. Όχι ρε. Α, έχει. Μπρο, κοπ. 12 ευρώ. Κράτα. Κωστάκι. Έλα, κάτι γκρεμάστρα. Αυτή είναι πολύ ωραία μπλούζα και είναι και το σωστό το pattern, αλλά επειδή το logo εδώ πέρα είναι κάπως σαν να το έχουν βάλει μετά, νομίζω ότι είναι fake. Οπότε, πας. Πάμε να κάνουμε το hop, πάμε στο επόμενο μαγγίς, αλλά πραγματικά έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ με αυτό το μαγαζί. Insane. Να είστε καλά, γεια σας. Έχουμε κάνει 3 cops. Το ένα είναι δώρο για το Γιάννη, θα σας το δείξω σε λίγο. Μας έκαναν και έκπτωση από το μαγαζί. Respect. Πάμε στο επόμενο. Let's get it. Από εδώ. Δεν είσαι έτοιμος γι' αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πάρα πολύ μεγάλο. Εδώ έχω βρει τρομερά πράγματα και έχει πολύ Levi's, έχει μάρκες γενικά και πιστεύω θα έχει και πολλά ποδοσφαιρικά. Let's get it. Πάνω στον πάνω όροφο πάνε κατευθείαν. Γεια σας, καλησπέρα. Γιατί όλα τα thrift όμως μυρίζουν συγκεκριμένα. Εδώ δες τι έχει. Σίγουρα το μεγαλύτερο που έχουμε έρθει μέχρι στιγμής. Εγώ ευθεία, μπρο, είδα κάτι το οποίο. Μπρο, το βλέπεις το Qatar Airways. Το βλέπεις το Qatar Airways. Wow. Και δεν είναι να κάνεις κάμνα, ξέρετε, δεν είναι ότι το φτιάξαμε. Μπρο, αποκλείεται. Εντάξει, αυτή η κόπ. Και αυτές ξέρεις πόσο έχει. Είναι small. Δεν πειράζει, 10 ευρώ έχει. Θα την κάνεις giveaway. Μπρο, χαμάρι πάρτι. Γύρνα πίσω. Όχι, ρε, Γύρνα πίσω. Μπρο, πας πιστεύεις- γυμναστήριο. Μπρο, αυτή η πάρτι είναι απλά έτσι να την έχεις. Όχι. Εδώ εγώ πιστεύω ότι θα έχει πράγμα. Πάμε είναι αυτή, ρε. Θα μπορούσε. Λοιπόν, εγώ έχω κρατήσει 2 που δεν είναι και κάτι insane, απλά τα έχω κρατήσει για να σας τα δείξω. Έχω βρει αρχικά αυτό το Milano Barona, είναι sweatshirt και έχω βρει και αυτό που εμένα αυτό μου άρεσε πιο πολύ. Αυτό είναι κινέζικη ομάδα, είναι η. Μπορεί να νομίζω ότι ήταν η Σεϊντζού, κάπως έτσι λέγεται, μια κινέζικη ομάδα, αλλά τελικά είναι η Σενχουά Greenland, 1993. Ιρλανδία, ναι, αλλά μπρο, εγώ νομίζω ότι ήταν η Σεϊντζίν, κάπως έτσι λέγεται αυτή η ομάδα. Είναι μια κινέζικη ομάδα που είναι πρώτη εθνική. Α, όχι, αυτή είναι, μπρο, αυτή είναι, ναι. Αλλά κάτω γράφει Σανγκάι αυτό, μπρο. Το βλέπεις το logo πώς είναι. Το κανονικό logo, δείτε λίγο μαγκές. Είναι έτσι με Σανγκάι από κάτω. Ενώ αυτό είναι με Greenland. Και είναι η ίδια ημερομηνία. Weird. Βόρειος Ιρλανδία, μπλούζα, μανού, γιατί έχει και εδώ. Ναι, είναι αυθεντική αυτή. Ωραία, μπρο, αυτή γαμάει. Αυτή είναι πάρα πολύ ωραία, μπρο. Είναι μάνου. Αυτή μάλλον είναι κόπ. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο αυθεντική είναι. Είναι αυθεντική. Κοίτα, φαίνεται για Adidas. Αυτό είναι λίγο στραβό, δεν ξέρω αν το βλέπεις. Ποιο ρε. Το βλέπεις είναι λίγο στραβό. Όχι, ρε σιγά. Ρε, έτσι real είναι. Όχι, μπρο, είναι fake. Μπορεί να ήταν απλά μόνο αυτό γιατί αυτό φαίνεται και διτό και να έβαλαν το Adidas και αυτά. Δεν βρίσκεις εύκολα Adidas που να μην έχει το logo κάπου πάνω στην μπλούζα. Βέβαια το έχει εδώ πέρα. Kostic! Δώρο για την κοπέλα μου. Μπρο, θα της το πάρω. For real. Να σκάνω Πολιτάνα, Μαραντόνα. Κοίτα, ποδοσφαιρικό κάτι άλλο δεν έχω βρει. Λοιπόν, μόλις βγήκαμε από αυτό το thrift που έχω πάρει και εγώ πολλά πράγματα, βρήκαμε 2 μπλουζάκια. Ήμασταν πάρα πολύ άτυχοι για την Bayern. Ναι, ρε, πάρα πολύ άτυχοι. Άμα της Bayern ήταν medium και δεν είχε εδώ πέρα τους λεκέρδες. Ναι, και δεν είχε εδώ λίγο αποσμητικούλη. Ναι. Θα ήταν. Αλλά να σου πω την αλήθεια.
Τα καλύτερα έρχονται. Εννοείται. Έχουμε πάει σε αυτά που είχαμε τα lowest expectations. Τα επόμενα δύο που θα πάμε είναι από αυτούς που έχω ρωτήσει, γιατί ξέρω εδώ πέρα πολλά άτομα που ψωνίζουν από thrift. Μας έχουν πει ότι είναι έχουν τα πιο πολλά ποδοσφαιρικά items. Πάμε. Τώρα θα αρχίσει και ζεσταίνω. Έχουμε έρθει σε ένα άλλο thrift τώρα, το οποίο δεν είχαμε πολλά expectations. Βρήκαμε αυτήν εδώ την φανέλα της Ιταλίας. Γενικά βλέπουμε πάρα πολύ Ιταλία. Αλλά είναι λίγο παλιά μόδα τύπο αυτό. Εκεί πέρα τότε που φορούσαμε τα σκισμένα. Ναι. Πρέπει να ήταν στα επεισόδια τότε με τους Ιταλούς και τους Γερμανούς. Και βάζει από κάτω αυτό, δες. Και είσαι έτοιμος. Εδώ πέρα δεν ξέρεις ποιος θα σε χτυπήσει και ποιον θα βαρέσει. Είναι για να πας Euro αυτό. Παιδιά, γενικά, επειδή αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι επειδή παίρνουν πάρα πολλά προϊόντα από Ιταλία, βρίσκουμε πάρα πολλές ιταλικές ομάδες και εθνικής Ιταλίας items. Ναι, δεν έχουμε βρει Ρώμα. Αλλά γενικά η Ιταλία παίζει πάρα πολύ. Είναι τύπου το 80% από τα items που βρίσκουμε. Άντε, φύγαμε. Φύγαμε. Pack opening FIFA χαρτάκια. Και λέει Ρονάλντο. Α, δεν είναι καν καλά, ρε μπρο. Τι είναι αυτά, ρε. Που όπως πάει μου πες. Γιατί είναι έτσι αυτά τα χαρτάκια, ρε μπρο. Γιατί είναι διπλά. Γιατί ναι. Μαλάκα, όταν εμείς μεγαλώναμε δεν ήταν έτσι τα χαρτάκια, να ξέρετε. Ήτανε κάρτες. Κάρτες. 50-50 χαρτάκια μέσα. Άλλο και θα γυρίσεις. Τα χτυπούσες έτσι. Και όποιος θα γυρνούσε τα έπαιρνε σπίτι. Μπρο, εδώ. Όλες οι ποδοσφαιρικές είναι αυτές. Paris Saint-Germain. Πρώτο που βρίσκουμε PSG, αλλά ρε φίλε, λίγο το logo έχει φτύσει. Alex Morgan fake όμως. Οκ. Degenbach είναι μια ομάδα στη Γερμανία, νομίζω τώρα έπρεπε να είναι Bundesliga 3, αλλά είναι λίγο vibes στη φανέλα. Αυτή δεν την είδαμε πριν. Αμβούργο Under 23. Απλά είναι Excel και η λαιμόκοψη έχει λίγο ξεχυλωθεί. Respect εδώ πέρα στους μάγκες που μου βρήκαν αυτό το item, έτσι. Thank you, μάγκες. Δες. Ατλέτικο Madrid, Nike. Αυτό είναι για προπόνηση, είναι λίγο μικρό, δεν ξέρω αν θα το πάρω. Παίζει να είναι Excel παιδικό, όντως. Εντάξει, thank you, μάγκες. Thank you, respect. Έσωσα το βίντεο πάλι, κυρίες και κύριοι. Πες αλήθεια, φίλε μου. Σε παρακαλώ, πες μου ότι μας έχει σώσει. Κώστιτς είναι καλό, όντως ή τρολάρι. Πες μου αλήθεια. Με τα 3 stripes. Για να δω, να ανοίξω. Μπρο. Πιάστο. Δεν είναι τέτοιο, είναι τέτοιο, κατάλαβες. Του κάνει. Είναι Γι' αυτό που είπες στην είσοδο ότι πας να πούμε τον καλύτερο τώρα, κατάλαβες. Το item αυτό το οποίο βρήκαμε είναι τόσο insane που θέλω να ρωτήσω γνώμη τώρα από Κάβαλο, να μου πει λίγο αν είμαι delusional αυτή τη στιγμή ή αν όντως είναι insane αυτό που βρήκα. Yo, my boy. Λοιπόν, άκου λίγο. Κάνω βίντεο αυτή τη στιγμή, πηγαίνω σε thrift για να βρω ποδοσφαιρικά items και δες λίγο τι έχω βρει. Δες αρχικά τι φοράω και δες τι βρήκα. Μπρο, είναι το official του 2011. Είναι αυτό που έχει πάρει ουσιαστικά την ιδέα και έχουν κάνει αυτό το καινούριο. Πόσο? 15 ευρώ. Ρε μα, τι λες! Ακραία Θεσσαλονίκη ρε φίλες, κάνω από Βουλγαρία τα πακέτα μαλάκα. Τι resell μπορεί να έχει αυτό, για πες μας λίγο. Ρε φίλε, πιστεύω 70 ευρώ. Τι? Thank you so much my boy. Θα τα πούμε. Μάγκες, Win μέχρι στιγμής. εγώ έχω καταενθουσιαστεί. Είναι ίσως το καλύτερο piece το οποίο θα μπορούσαμε να έχουμε βρει σήμερα. Ισχύει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Θα μείνω στην ομάδα και του χρόνου θα ανανεώσω για ξέρεις. Αν γουστάρετε το βίντεο αυτό με τα pieces που βρήκαμε, σκεφτήκαμε τρομερή ιδέα. Μιλήσαμε με έναν thrift το οποίο μπορεί να μας βρει mystery box και να τα πάρουμε ολόκληρα χωρίς να ξέρουμε τι έχει μέσα. Αυτό. Θα μας δώσουν ολόκληρες κούτες με ποδοσφαιρικά items και εγώ με το Μάκρη θα κάνουμε pack opening. Ποιος θα βγάλει καλύτερα. Ποιος θα περάσει τα λεφτά που το πήραμε, Ναι. ποιος θα χάσει. Ναι, γιατί μπορεί να βγάλουν και valuable items από αυτά. Ναι. Θέλουμε 10.000 likes και το βίντεο θα έρθει as soon as possible. Let's get it. Σήκω. Λοιπόν, άκου. Κάνουμε γύρισμα. Εδώ που ήξερες που ήμουν. Εδώ είσαι. Το ξέρω. Λοιπόν, κάνουμε γύρισμα. Βρίσκουμε ποδοσφαιρικά items σε thrifts κλπ. Και επειδή έφυγε ο Μάκρη που ήταν ο συμπαρουσιαστής, θέλω να μου κάνεις το συμπαρουσιαστή για το επόμενο thrift. Το Μάκρη. Yeah! Let's get it. Έχεις πάρει ήδη πράγματα. Μπρο, δεν την πήρα. Έχουμε βρει ήδη γύρω στα 6 με 7 items. Συγγνώμη, και αυτό. Αυτό εδώ ήταν το τελευταίο που βρήκαμε. Έχεις από το πρωί. Ναι. Έχει εδώ πέρα δίπλα ένα thrift το οποίο είναι λίγο πιο κλάση. Ναι, εδώ αριστερά. Είναι. Ξέρεις ποιο είναι. Πάμε εκεί να δούμε κάτι μαζί και άμα δεν βρούμε κάτι πάμε και σε ένα ακόμα. Ωραία. Θέλω ένα item ακόμα. Θέλω την τύχη σου. Θέλω την άβρα σου. Let's get it. Και άμα δεν βρούμε, έχω κι άλλο ένα στο μυαλό μου. Ωραία, πάμε. Αυτό λες, Ναι. Bro, I got you. Arsenal.
Μπρο, πόσο casual το είπες έτσι αυτό. Γιατί είναι καλό. Και δες, δεν έχει και τέτοιο. Μπορούμε να βάλουμε δικό μας. Μπρο, τι βρήκες. Είναι καλό. Μπρο, θα την κάνω δώρο σε κάποιον. Μπρο, αυτή. Καρπ. Ναι, θα πάει στον Καρπ αυτή. Είναι το O2 που είναι ένα αρίνα στο Λονδίνο. Ήτανε. Όχι ακόμα. Ναι, είναι ακόμα. Thank you. Αρχικά βρήκαμε debatably το καλύτερο item που βρήκαμε σήμερα μαζί. Χωρίς στρες. Χωρίς στρες. Επί 3 τιμή σε ήδη overpriced. 3. Ναι. Δηλαδή αυτή ήταν με τον 3 κανονικά. Αυτό. Εκεί θα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Μπρο. Respect. Λέω ρε μαλάκα, γιατί να μην έχει τίποτα. Ναι, και εγώ λίγο ξενέρωσα να σου πω την αλήθεια. Γιατί μας είπε κιόλας από την αρχή ότι δεν έχει πολύ ποδοσφαιρικά. Έχει τύπου μόνο δεν έχει ένα. τίποτα. Λέει Ναι. τη στιγμή σεζόν. Ναι, Αλλά το έκανε καλύτερο μετά. Ναι, το έκανε καλύτερο. Γιατί είχαμε χάσει τα expectations, κατάλαβες. Πάω σπίτι και θα σας δείξω ένα-ένα ό,τι έχουμε πάρει σήμερα για να κρίνετε κι εσείς πώς πήγε σήμερα όλη μέρα με τα thrift shops. Σοφτς, ευχαριστώ, ρε μπρο. Ωραία μου. Οπότε αυτό είναι το δώρο μου. Πάρτε. Μόλις γυρίσαμε σπίτι, δεξιά μου έχω όλες τις σακούλες με όλα τα items που πήραμε σήμερα και πάμε να ξεκινήσουμε από το πρώτο μαγαζί το οποίο πήγαμε, το οποίο ήταν το Brand Locker και πάμε να σας δείξω τι pickups έχουμε. Αρχικά πάμε με ένα πολύ έτσι απαλή μπλούζα, FC Ottringen Adidas με χορηγό Franke, από ό,τι διαβάζω. Έχει πίσω τον αριθμό 9. Δεν είναι ότι μου άρεσε τόσο πολύ σαν σύλλογος ή κάτι τέτοιο. Απλά μου έσκασε πάρα πολύ ωραίο το χρώμα και έτσι για καλοκαίρι πιστεύω ότι σκάει αρκετά ωραίο. Είναι και το 9 πίσω που με χαρακτηρίζει. Νιώθω ότι είναι vibe η συγκεκριμένη μπλούζα. Δεν είναι κάτι ακραίο. Η συγκεκριμένη έκανε 7 ευρώ. Οπότε καταλαβαίνετε σχεδόν τζάμπα την πήρα. Έχει και πολύ καλό quality, είναι Adidas. Είναι πολύ χρησιμοποιημένη. Ακριβώς, ναι. Είναι σαν να σκάει σαν καινούρια. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο που έχουμε, μάγκες, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο pickup. Είναι από μια ομάδα που πιστεύω ότι περισσότεροι την ξέρετε. Είναι ελβετική ομάδα και είναι η Zurich. Μπλούζα της Ακαδημίας, Nike, Dry Fit. Όπως είπα και στο βίντεο, δεν ξέρω αν το είδατε νωρίτερα, είναι ίδια χρονολογία περίπου με αυτή την Quiding που έχω εγώ και σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο. Και από πίσω έχει τον αριθμό 13. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, εμένα μου έσκασε πάρα πολύ vibe το Zurich Academy. Νιώθω ότι είναι τύπου one of one piece που δεν το βρίσκεις εύκολα και παίζει να είναι κιόλας οι συγκεκριμένες να μην ήταν καν προς πώληση. Να είναι μια μπλούζα που, από κάποιον που έπαιζε στην ομάδα και να την έχασε, να την πούλησε, δεν ξέρω κι εγώ τι. Πολύ Balkan, ας πούμε, vibes. Αυτά πήραμε λοιπόν από το Brand Locker. Πάμε στο επόμενο θρυφτάδικο, το οποίο ήταν το δεύτερο το οποίο πήγαμε. Είναι το Shop More Outlet, ok, τους βαδιτή. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό εδώ το πήρα δώρο στο φίλο μου το Γιάννη, το Μάκρη, που ήταν και μαζί μας σε όλο το βίντεο σήμερα. Είναι Puma Italia, Εθνική Ιταλίας, με το logo της Εθνικής Ιταλίας πάνω αριστερά. Το quality είναι 8 στα 10, δεν είναι και ολοκένουργιο, αλλά είναι ζακέτα, είναι large, είναι κάτι το οποίο δεν θα μπορούσα να ροκάρω εγώ. Πίσω έχει μικρό logo Ιταλίας, τη σημαία της Ιταλίας στην ουσία, αλλά πολύ minimal. Και μπροστά γράφει Ιταλία. Αυτό είναι πολύ καλιάρικο. Είναι καλό το quality, δεν ξέρω γιατί το λες ότι είναι αυτό. Γιατί είδα λίγο εδώ πέρα στο logo, αν δεις, έχει λίγο κάτι scratches. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα πάει δώρο στο Μάκρη, αυτό που μας βοήθησε και σήμερα στο βίντεο. Ζαλίστε τον στο Instagram να το φοράει συχνά. Πάμε τώρα σε ένα πολύ δυνατό item. Εθνική Ιρλανδίας Umbro Aircon. Aircon. Ρο είναι αυτό, ρε. Όχι, ρε μπρο, έχει και ένα I εδώ. Aircom. Okay. Aircom, πίσω έχει παίχτη που για μένα το ρίχνει λίγο. Δηλαδή, αν έσκαγε μόνο έτσι μπλούζα χωρίς παίχτη, θα ήταν 10 στα 10 item. Αλλά έχει παίχτη 20 μάνου. Το μάνου δεν ξέρω ποιος παίχτης είναι. Το ψάξαμε στο Google, αλήθεια είναι, και δεν βρήκαμε κάποιον. Αλλά έχει γονιτής δηλαδή 7,99. Είναι ένα διαφορετικό ύφασμα, δεν είναι ακριβώς μακρό. Είναι λίγο σαν βελούδινο κάπως. Εγώ προσωπικά αυτό θα τη ροκάρω. Είναι medium, είναι στο size μου. Οπότε να περιμένετε pics από αυτήν στο Instagram. Που να με κάνετε και ένα follow, θα σας έχω το tag εδώ. Και πάμε τώρα σε ένα από τα καλύτερα για μένα. Τα παιδιά μου είπαν ότι δεν τους άρεσε τόσο πολύ, αλλά μάγκες, δείτε λίγο πώς σκάει. Άκυρο. Αυτό το πήρα για την κοπέλα μου. Είναι ένα Νάπολη σαρτσάκι κάπα. Μάγκες, δείτε λίγο. Μάγκες, αυτό εδώ για μένα είναι ίσως ένα από τα καλύτερα όλου του βίντεο. Τα half zips για μένα είναι, ρε φίλε, Champions League. Μ' αρέσει τέρμα η Wolfsburg σαν vibe. Το χρώμα είναι full καλοκαιρινό, full aesthetic instagramικό vibe. Nike, και έχει εδώ πέρα το μεγάλο logo της Volkswagen και έχει και μεγάλο logo Volkswagen και από πίσω. Το συγκεκριμένο πρέπει να έκανε γύρω στα 16 ευρώ. Τύπου αυτό καινούριο, ρε φίλε, μπορείς να το πάρεις και 90 ευρώ. Στα πλάγια έχει αυτά που είναι Era 2018-2019. Εκείνο το era είναι αυτό εδώ πέρα, το pattern που είχε βγάλει η Nike τότε. Δεν ξέρω. Εγώ αυτό το χειμώνα, να ξέρετε, θα το σκάσω. Θα το σπάσω, δηλαδή παίζει να με βλέπετε όλη μέρα με αυτό. Είναι
είναι fire για μένα αυτό το item. 9 στα 10 το συγκεκριμένο. Δεν έχω βάλει rating στα προηγούμενα, αλλά ναι. Και πάμε στο τελευταίο από τα OK items τα οποία έχουμε πάρει, γιατί τα τελευταία δύο είναι πραγματικά insane. Και έχουμε μία μπλούζα Ιταλία. Όπως σας είπα και στο βίντεο, βρίσκαμε πάρα πολλά ιταλικά items. Αυτό δεν είναι κάτι ακραίο. Το πήραμε γύρω στα 5 ή 6 ευρώ. Είναι μία μπλούζα από το World Cup της Βραζιλίας του 2014. Είναι official licensed product World Cup της Βραζιλίας. Είναι merch δηλαδή, δεν είναι official match μπλούζα. Στα πλάγια στο μανίκι γράφει 2014 FIFA World Cup Brazil. Και από πίσω Ιταλία 10. Μου άρεσε αρκετά, μου άρεσε πάρα πολύ γιατί είμαι πολύ συνδεδεμένος ρε φίλε με το World Cup της Βραζιλίας του 2014. Μου άρεσε πάρα πολύ το συγκεκριμένο Mundial, ήταν ένα από τα αγαπημένα μου. Και γενικά η Ιταλία έχει πολύ ωραία χρώματα, πολύ ωραίο vibes. We Move για μένα είναι ένα item τύπου του 7 στα 10. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάμε στα bangers. Τώρα μιλάμε για bangers αυτά τα δύο τελευταία items. Νομίζω πως τα έχετε δει ήδη, γιατί δεν μπορούσαμε να τα κρύψουμε τα συγκεκριμένα. Εδώ έχουμε μία μπλούζα Real Madrid Macó. Αυτή είναι, δεν είμαι σίγουρος, αλλά πρέπει να είναι training kit ή φανέλα αποστολής, ας πούμε, για τους παίκτες της Real, που υπήρχε και merchandise. Άμα δείτε το logo, μάγκες, δεν μπορείτε να καταλάβετε πως σκάει το logo. Είναι σαν ανάγλυφο, σαν γυαλιστερό, έτσι glossy, insane, χρυσό Adidas, χρυσές λεπτομέρειες, χρυσά stripes. Από πίσω δεν έχει τίποτα. Είναι official Adidas. Το έχουμε διασταυρώσει αυτό από τα tags εδώ. Και έχει και το embroidered Real Madrid εδώ. Εντάξει, μάγκες, αυτή η συγκεκριμένη μπλούζα έχει τρελό value για μένα. Όπως μας είπε και ο Κάβαλος, μπορεί ένα 70 να φεύγει σε resell, αλλά δεν έχω σκοπό να την πουλήσω. Θα μπει στη συλλογή μου και καλή βραδιά. Και πάμε τώρα στο τελευταίο item, το οποίο το πήραμε μαζί με το Softchi. Respect στο Softchi που κατάφερε και το βρήκε. Και είναι ίσως το καλύτερο item που πήραμε σήμερα. Παιδιά, αυτή εδώ το πήραμε από το Sold Out SKG. Shout out σε όλα τα μαγαζιά σήμερα. Αυτή εδώ είναι μία Arsenal 2004-2005 official home jersey φανέλα. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Έχει κάποια λάθη, τύπου είναι λίγο φαγωμένο εδώ πέρα το Arsenal. Δεν είναι 10 στα 10 ποιότητα, αλλά όταν βρίσκεις κάτι τόσο παλιό, δεν περιμένεις η ποιότητα να είναι ακραία. Μόνο που έχω καταφέρει να πάρω αυτό εδώ το pick για 40 ευρώ. Αυτό, παιδιά, ρισελάρει πάνω από 150 ευρώ, για να καταλάβετε. Είναι με χορηγό O2, είναι Nike, είναι official Nike Total 90 merchandise. Έχει φτιαχτεί στην Πορτογαλία το συγκεκριμένο, δεν ξέρω τι γινόταν τότε, αλλά it is what it is. Αυτό εδώ είναι το banger του βίντεο και με αυτήν εδώ τη φανέλα θα κλείσουμε το βίντεο για σήμερα, μάγκες μου. Για όλο το βίντεο και για όλα τα items τα οποία σας έχω δείξει σήμερα, ξοδέψαμε 130 ευρώ. Με 130 ευρώ στις σημερινές ημέρες μπορείς να πάρεις ένα άντε δύο items με το ζόρι. Δηλαδή θα πάρεις μια official φανέλα που κάνει γύρω στο 100. Εγώ σήμερα πήρα 9 items και έδωσα 130 ευρώ. Έχω φτιάξει την καρνταρόμπα μου για όλο το καλοκαίρι και όχι μόνο. Έχω φτιάξει και την ποδοσφαιρική μου συλλογή που ξέρετε ότι προσπαθώ να την επεκτείνω όσο μπορώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε. Πάμε να χτυπήσουμε τα 10.000 like για να έρθει το βίντεο με το Macri και το special unboxing. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, μάγκες μου. Peace out.